Μίου. 9 χρόνια πριν αποφασίσαμε να αράξουμε. Και σήμερα είμαστε ακόμα μαζί. Σε αυτό το podcast συζητάμε μέσα από την εμπειρία της σχέσης μας για πράγματα που μας απασχολούν. Και ενδεχομένως να απασχολούν και εσάς. Εγώ είμαι η Μαριλένα. Και εγώ είμαι ο Γιώργος. Και στο σημερινό επεισόδιο συζητάμε για... ζευγάρια και μαγείρεμα. Νιαμ. Πριν ξεκινήσουμε το σημερινό μας podcast, θα θέλαμε πολύ σύντομα να αναφερθούμε στη δομή του, η οποία είναι πολύ απλή. Έχει μόνο 2 κεφάλαια κάθε podcast. Το πρώτο και μεγαλύτερο κεφάλαιο είναι το κεφάλαιο στο οποίο συζητάμε το εκάστοτε θέμα. Σήμερα συζητάμε για τη μαγειρική και το πώς τα ζευγάρια μαγειρεύουν μαζί ή ο καθένας μόνος του. Ακριβώς. Αυτό θα έλεγα. Και το δεύτερο θέμα, η δεύτερη ενότητα, είναι ένα θετικό νέο που έχουμε αποφασίσει και έχουμε διαλέξει για εσάς, το οποίο σχετίζεται με το περιβάλλον. Πριν όμως ξεκινήσουμε και αρχίσουμε να συζητάμε για τη μαγειρική και το τι κάνουμε οι δυο μας, για να δούμε τι σχόλια μας έχετε αφήσει στο επεισόδιο νούμερο 2, στο οποίο ταξιδέψαμε έτσι λίγο νοητά. Λοιπόν, διαβάζω σχόλια που μας άφησαν οι ατελείωτοι fans μας, δηλαδή και τα 5 άτομα που μπορεί να ακούνε αυτό το podcast. τέλειο. Ναι, είναι τέλειο γιατί υπάρχουν έστω αυτά τα 5 άτομα που μας ακούνε, ρε παιδί μου. Και διαβάζω σχόλια λοιπόν από το YouTube, από το επεισόδιο 2. Έχουμε εδώ μία φίλη που πραγματικά έτσι έχει νοσταλγήσει στα ταξίδια και μας γράφει «Ταξίδια, αχ, τι μου θυμήσατε». Free walking tours επίσης, πόσο μου λείπουν. Και εμάς μας λείπουν. Χαιρόμαστε που ταυτίστηκες. Μας λείπουν και γι' αυτό κάναμε και το podcast. Ναι, όντως. Και τα free walking tours, όπως είχαμε πει, ήταν σταθερό έτσι. Ήταν πάντα στάνταρ κομμάτι των ταξιδιών που κάναμε. Μια άλλη φίλη με πολύ αγάπη εδώ πέρα και πολλά συναισθήματα ανάμεικτα. Σας ακούω και από τη μια θέλω να κλάψω, από την άλλη χαμογελάω που ακούω τις φωνές σας. Ω Χριστέ μου, δεν περιμέναμε τέτοιες αντιδράσεις, αλλά χαιρόμαστε πάρα πολύ. Έτσι ακριβώς. Και ένας άλλος σταθερός φαν και υποστηρικτής μας λέει να εξετάσουμε το ενδεχόμενο ταυτόχρονης εικονοσκόπησης, βιντεοσκόπησης και μας λέει ότι ακουστικά το έχουμε. Χαιρόμαστε. Τέλεια. Για το σχόλιο. Να κάνουμε vidcast, δηλαδή, πώς το λένε αυτό. Αλλά ναι, έμαθες και το vidcast. Εσύ μου το πες. Είχαμε και στο χωριό όλοι vidcast. Αλλά όχι, αυτό δεν είναι γενικότερα στα πλάνα μας ή σε αυτό που είχαμε σκεφτεί, γιατί θέλουμε να το κρατήσουμε έτσι στο ηχητικό κομμάτι, στο podcast, να συνεχίσουμε να βγάζουμε κάθε φορά ένα επεισόδιο σε αυτή τη μορφή έτσι επιλεκτικού ραδιοφώνου, όπως είχε πει πολύ ωραία ο Γιώργος στο πρώτο μας επεισόδιο. Οπότε προς το παρόν η βιντεοσκόπηση δεν είναι στα πλάνα μας. Δεν είναι στα πλάνα μας, όχι. Δεν είναι κάτι που δεν σκοπεύουμε να κάνουμε και δεν νομίζω ότι σκοπεύουμε να κάνουμε. Ταξίδια σκοπεύαμε να κάνουμε πάντως. Δεν κάναμε όμως. Εντάξει, οκ. Μέχρι που ήρθε το 2020, όλα καλά ρε παιδί μου, οκ. Ναι. Δεν πειράζει όμως, γιατί αν και δεν κάναμε ταξίδια, εκτιμήσαμε άλλα πράγματα, όπως είπαμε, και ένα από αυτά είναι το μαγείρεμα. Η μαγειρική, ακριβώς. Και γι' αυτό το συζητάμε σήμερα, σε αυτό το επεισόδιο. Ναι, σε αυτό το νοστιμότατο επεισόδιο. Σε αυτό το νόστιμο επεισόδιο. Και να πούμε αρχικά ότι ταξίδια μπορεί να μην κάνουμε, αλλά κάνουμε ταξίδια μέσα στην κουζίνα, έτσι. Δηλαδή, άμα σκεφτείς τι έχουμε φτιάξει τώρα τελευταία, τιραμισού. Σωστός. Έχουμε φτιάξει noodles. Τα σωστά όμως noodles, με ένα σωρό λαχανικά μέσα στο wok. Εντάξει, το έδωσες. Έχουμε πάει Ιταλία, έχουμε πάει Ασία, έχουμε πάει σε πάρα πολλά μέρη. Χριστέ μου, εντάξει, ξαφνικά νιώθω πολύ ταξιδεμένη, ενώ συνέχεια μες στο σπίτι. Ακριβώς, και σκέψου ότι τις προάλλες θυμάσαι που ένας συνάδελφος μας έφερε τζέρκι χειροποίητο από την Αμερική. Αυτό ήταν Αυτό ήταν αντί για τρομερό κρέας. Ήταν ελάφι. Ελάφι ήταν από κρέας, αλλά ήταν χειροποίητο. Ναι, ρε. Και ήταν όπως έπρεπε να είναι. Πολύ με σωστό. σεβασμό στο περιβάλλον και με σεβασμό στον καταναλωτή. Μικρή διαφήμιση εδώ πέρα, sponsor. Ναι. Χωρίς λόγο. Αλλά παρόλα αυτά σκέψτε, έτσι τουλάχιστον έχουμε ταξιδέψει. Ισχύει. Ναι, έχουμε τελευταία είπαμε λίγο να δοκιμάσουμε κάτι της διαφορετικό, γιατί είχαμε παραγίνει βαρετοί στο πώς ψωνίζαμε και στο πώς μαγειρεύαμε. Στο τι φτιάχναμε. Όχι βαρετοί, προβλέψιμοι. Προβλέψιμοι, κάθε φορά σωστό, παίρναμε τα έτσι, ίδια. με ένα προγραμματισμό, ρε παιδί μου, στάνταρ κάθε φορά εβδομαδιαίο.
ρομποτικό λίγο, εντάξει, οκ. Ποιος μαγειρεύει γενικότερα πιο πολύ, να το πω? Ποιος από τους δυο? Δεν Τι θα θα πω πιο έλεγες καλά, εσύ? δεν θα μπω σε αυτό τη σύγκριση καλύτερα. Τι θα έλεγες εσύ? Ποιος θα έλεγες εσύ ότι μαγειρεύει περισσότερο? Νομίζω ότι και οι δύο μαγειρεύουμε από κοινού, δεν ξέρω, στον ίδιο βαθμό μέσα στην εβδομάδα. Πάντα, εντάξει, αναλόγως και των υποχρεώσεων, δηλαδή εσύ είσαι αυτός που δουλεύεις και είσαι απασχολημένος τις περισσότερες ώρες, οπότε ας πούμε μπορεί εγώ να κάνω το μεσημεριανό φαγητό, π.χ. Ναι, καμιά φορά. Εντάξει, βέβαια και αυτό δεν είναι κανόνας, άμα το καλό σκεφτώ. Ακριβώς. Άρα νομίζω τελικά είναι ποιος έχει... Μόνη μου προδίδομαι. Ναι. Νομίζω τελικά είναι ποιος έχει περισσότερη όρεξη, και η όρεξη είναι κάτι που αλλάζει περιοδικά. It all comes down to that τελικά. Ακριβώς, ναι. Αλλά ναι, δηλαδή άμα νομίζω αντανακλαστικά μαγειρέψεις εσύ 2-3 μέρες περισσότερο, μετά θα κάνεις λίγο πίσω και θα μαγειρέψω εγώ 2-3 μέρες. Ναι, μωρέ, εντάξει, κάπως έτσι θα πάει. Ας πούμε, άλλες φορές εγώ μπορεί να έχω διάθεση να μαγειρέψω ή να φτιάξω π.χ. ένα γλυκό, δεν ξέρω, ή ένα κέικ, κάτι τέτοιο. Όπως τώρα με το τιραμισού. Ναι, όπως τώρα με το τιραμισού, που ήταν πολύ κομπλέ και μας έβγαλε μια εβδομάδα, μιλάμε. Ναι, αντίγεια. Πριν λίγο φάγαμε το τελευταίο κομμάτι. Ναι, οπότε δεν είναι ότι έχουμε ένα πολύ αυστηρό προγραμματισμό του τύπου, κοίτα να δεις, Γιώργο, μεσημέρια κανονίζω εγώ, βραδινό κάνεις πάντα εσύ. Π.χ. δεν πάει έτσι, είναι το πώς θα βγει. Ναι, είναι το πώς θα βγει και είναι και το ποιος είναι στο σπίτι και ποιος δεν είναι. Γιατί ναι, εγώ ακριβώς. μέχρι τώρα πρόσφατα είναι που ήρθα στο σπίτι και δουλεύω από το σπίτι. Πιο πριν ήμουν στη δουλειά. Σωστά. Ναι, εντάξει, ναι, με την τηλεεργασία άλλαξε λίγο αυτό, γιατί όταν δεν ήσουν εσύ στο σπίτι, το μεσημέρι εγώ μπορεί καν να μην μαγείρευα, ας πούμε, Σκέψου. Άρα αυτό δίνει την απάντηση στο ποιος μαγειρεύει. Εντάξει, ωραία, μπορούμε να προχωρήσουμε στο επόμενο θέμα. Τελείωσε. Λοιπόν, εκεί πέρα καταλαβαίνεις ποιος μαγειρεύει και ποιος δεν μαγειρεύει. Ακριβώς. Ναι. Μέσα από την αυθόρμητη συζήτηση βγήκε η απάντηση στο ποιος μαγειρεύει. Και αυτό σημειώνεται όχι μόνο για το podcast, αλλά και αφού κλείσουν τα μικρόφωνα. Μάλιστα. Πολύ καλά. Αλλά φυσικά δεν είναι μόνο ποιος μαγειρεύει, είναι και ποιος πλένει. Εγώ. Εντάξει. Καλά, εγώ θα έλεγα εγώ τώρα εδώ. Ναι, εντάξει. Αλλά τέλος πάντων. Το πλυντήριο πιάτων. Ας πούμε ότι το πλυντήριο πιάτων πλένει. Για να είμαστε αντικειμενικοί και ρεαλιστές, ναι. Το πλυντήριο πιάτων κάνει τη μεγαλύτερη δουλειά. Αν και την κάνει λίγο σαν δημόσιος υπάλληλος. Ο Βαγιάτας το λέει καλά σε ένα βίντεο. Λέει το πλυντήριο πιάτο είναι λίγο σαν δημόσιος υπάλληλος. Λέει άμα του αφήσεις κανένα λεκέ παραπάνω ή κανένα υπόλοιπο φαγητού παραπάνω, δεν θα στο βγάλει, αρνείται. Πρέπει να το περάσει σχεδόν να είναι γλυμμένο, ρε παιδί μου, για να το βάλει στο πλυντήριο. Ακριβώς. Τέλος πάντων. Δηλαδή είναι για να τελειώσει τη δουλειά το πλυντήριο πιάτων. Για να βάλει φραγίδα. Ναι. Ποιος καθαρίζει εδώ πέρα? Εγώ. Αυτό. Το πλυντήριο πιάτων. Πάρα πολύ σωστό. Εγώ δεν το είχα σκεφτεί ποτέ έτσι πάντως. Ναι, μα άμα το σκεφτείς, ρε φίλε, πρέπει πρώτα λίγο να περάσει το νερό, να μην μείνει έτσι βαρύ υπόλοιμα φαγητού επάνω και μετά να το βάλεις στο πλυντήριο πιάτων. Έχεις δίκιο. Γιατί θα στουμπώσει κιόλας στο φίλτρο. Πω, καλά. Ναι. Μπήκαμε λίγο σε τεχνικές λεπτομέρειες. Τεχνικές, σιγά. Αλλά τέλος πάντων, νομίζω απασχολούν όλα τα ζευγάρια αυτά τα πράγματα. Λοιπόν, τελικά ποιος πλένει? Το πλυντήριο πιάτων. Ορίστε, να το, μη συνεχίζετε να μαλώνετε. Ναι, εντάξει. Δηλαδή, αυτή την απάντηση θες να δώσουμε κι εμείς? Όχι. Μας βολεύει? Όχι, δεν βολεύει τόσο πολύ. Άμα θες πάντως να βάλουμε ένα υποκείμενο φυσικό σε αυτή την ερώτηση, θα έλεγα ότι θυμάσαι κάποτε που είχαμε πει ένα κανόνα, όποιος μαγειρεύει ο άλλος πλένει? Πότε το είχαμε πει αυτό? Το είχαμε πει μια περίοδο. Όσο ήμασταν εδώ στη Γερμανία, τέλος πάντων. Δεν το θυμάμαι καν. Το έχουμε πει. Καλά, εντάξει. Αλλά δεν το κάνουμε. Όχι, δεν το κάνουμε, δεν το τηρούμε, η αλήθεια είναι. Εντάξει. Και ρε φίλε, νιώθω ότι μέσα στη εβδομάδα εγώ θα πλύνω τα περισσότερα, ας πούμε, από τα σκεύη. Εντάξει, έλα, βγάλτε τώρα από μέσα σου. Που μένουνε. Έλα. Πες. Εντάξει, άσε με. Δεν θα πω, γιατί έφαγα το τιραμισού μου πριν και νιώθω κομπλέ. Νιώθω μια χαρά, Το οποίο εγώ έφτιαξα και το ταψί εγώ θα το πλύνω, λέει. Καλά, εντάξει. Το πλυντήριο θα το πλύνει. Ναι, καλά που θα πλύνει το πλυντήριο το ταψί. Δεν χωράει, Κοίτα, να σου πω κάτι. Ακόμα και αν μπορεί μερικές φορές να καταλέγω εγώ να πλύνω τα περισσότερα, εσύ θα κάνεις ένα πολύ ωραίο φαγητάκι, ας πούμε. Για να τα αναπληρώσω. Ναι, και εκεί είναι που, ξέρεις, όλα θα έρθουν σε μια ισορροπία. Π.χ. τώρα αυτή τη βδομάδα που έφτιαξες αυτό με αυτά τα noodles, ναι. Μέτρησε πάρα πολύ. Οπότε εντάξει, παιδί μου, και ακόμα και αν είχα να πλύνω δύο πράγματα παραπάνω, τέλος πάντων,
Ήταν εντάξει. Ήταν καλά. Καλά, εντωμεταξύ, μιλάμε τώρα για πλήσιμο πιάτων και αυτά, έτσι, που έχουμε και πλυντήριο πιάτων. Ναι. Γιατί στα τόσα χρόνια σχέσεις μας εννοείται ότι έχουμε. Το περισσότερο διάστημα δεν ήμασταν σε σπίτι με πλυντήριο πιάτων. Εννοείται, γιατί όταν ήμασταν στο Στρασβούργο που είχαμε από ένα μόνο σερβίτσιο ο καθένας. Η καλύτερη περίοδος, φίλε. Η καλύτερη περίοδος. Εκεί πέρα με το που έτρωγες έπρεπε αμέσως να πλύνεις, γιατί αλλιώς δεν μπορούσες να ξαναφάσεις. Εκεί ήταν πραγματικά το less is more. Ναι. Αυτό είχε ο καθένας. Ένα πιάτο, ένα μπολ, ένα πυρούνι, ένα κουτάλι, ένα μαχαίρι. Έτσι ακριβώς. Και πραγματικά, άμα δεν το πλύνες, δεν είχες πιάτο να φας. Αλλά αυτό είναι, εσύ. Αυτό έτσι λέει πολλά. Εγώ θεωρώ. Τώρα δεν ξέρω, έφυγε ο νους μου. Πήγε ο νους μου αλλού και ταξίδεψε. Αλλά γενικότερα όχι, ξέρεις τι, νομίζω ότι το πλύσιμο των πιάτων έρχεται να επισφραγίσει την όλη αυτή διαδικασία του ζευγαριού όταν είναι στην κουζίνα, που μαγειρεύουν και μετά πρέπει να πλύνουν. Είναι όλο ένα ritual, είναι μια διαδικασία που πρέπει να ακολουθηθεί. Εντάξει, δεν είναι μόνο η διαδικασία του ζευγαριού, γιατί ας πούμε σε μια οικογένεια που εκεί αναγκαστικά πρέπει να υπάρχει και μεγαλύτερη ποσότητα φαγητού, αλλά και μεγαλύτερη ποσότητα άπλυτων πιάτων. Το πλυντήριο. Ένα μεγαλύτερο πλυντήριο. Δεν έχουν όλες τις οικογένειες πλυντήριο. Η δικιά μου οικογένεια ποτέ δεν είχε πλυντήριο πιάτων. Άρα εντάξει. Τότε στο χέρι το πλύσιμο. Όποιος μαγειρεύει, ο άλλος πλένει τότε. Ναι. Θα μπορούσαμε να βάλουμε κάποιο δίλημμα του τύπου. Είναι στο πλαίσιο του ζευγαριού το μαγείρεμα ευχαρίστηση ή υποχρέωση? Ναι, είναι ευχαρίστηση, εγώ πιστεύω. Γιατί ξέρεις τι, μπορεί να υπάρχουν πολλά ζευγάρια που δεν μαγειρεύουν και παραγγέλνουν απ' έξω συνεχώς. Ναι, παίζει αυτό πολύ. Ενώ το μαγείρεμα δεν είναι το ζευγάρι. Θεωρώ. Ναι, εντάξει. Ξέρεις γιατί το λέω αυτό? Το δένει. Ναι, εννοώ γιατί ρε παιδί μου είναι μια ευκαιρία να κάνουν κάτι διαφορετικό. Μ' αρέσει ο τρόπος που το βλέπεις. Ίσως είναι λίγο επηρεασμένος και από την καραντίνα και το ότι έτσι μπήκαμε στο κλίμα του να εκτιμήσουμε κάποια πράγματα καθημερινά λίγο περισσότερο. Ναι. Αλλά ναι, εντάξει. Δεν έχεις άδικο. Όντως, μπορεί να δέσει το ζευγάρι, γιατί είναι μια ευκαιρία να κάνουν κάτι μαζί. Ναι, να κάνουν κάτι μια δραστηριότητα. Ναι, να κάνουν κάτι από κοινού, του τύπου εγώ ρε παιδί μου θα κόψω τα λαχανικά. Ναι, και έτσι εσύ απλά πράγματα. Θα κάνεις τον μπριάμ π.χ. στο φούρνο, ξέρεις. Ναι. Εγώ θα φτιάξω σαλάτα και εσύ θα κάνεις, δεν ξέρω, τη μακαρονάδα. Ναι, εντάξει, όντως παίζει αυτό. Και είναι μια ευκαιρία, ρε παιδί μου. Δεν σου λέω ότι είναι απαραίτητο, αλλά είναι μια ευκαιρία. Τα ζευγάρια να καθίσουν και έτσι να περάσουν. Ναι. Γιατί όχι και καλά, μες στην κουζίνα, ξέρεις, ρε παιδί μου. Να μαγειρεύει ο ένας. Το παρουσιάζεις λίγο σαν ταινία, μουσικούλα από πίσω, λέει. Ναι, οτιδήποτε, εντάξει. Αλλά, Κοίτα, εντάξει, ναι. όμως για να είμαστε ειλικρινείς, είναι μερικές φορές και λίγο υποχρέωση. Προφανώς και είναι υποχρέωση πολλές φορές. Τώρα απλώς κάτι πρέπει να φάμε. Ναι. Κάτι πρέπει να φτιάξουμε για να φάμε. Νιώθεις πόρε φίλε, γιατί δεν έχεις μαγειρέψει. Βαριέσαι να μαγειρέψεις. Πεινάς και πρέπει να φας κάτι. Ναι. Και τι τρως, άμα δεν έχει μαγειρέψει ειδικά ο άλλος. Κάποιος από τους δύο, μ' αρέσει το πώς το είπες, άμα δεν έχει μαγειρέψει ο άλλος. Ναι. Μετατόπιση ευθύνης. Δεν είναι μετατόπιση ευθύνης, είναι καθαρά ότι πολλές φορές είναι ωραίο για οποιονδήποτε δουλεύει να γυρνάει από το σπίτι και να είναι το φαγητό έτοιμο. Μάλιστα. Οποιοςδήποτε γυρνάει από το σπίτι από τους δύο. Να τα μηνυματάκια. Αν τώρα και οι δύο δουλεύουν και τρέχουν, προφανώς δεν είναι το ίδιο εύκολο. Προφανώς θα παραγγείλουν, λέει, θα μείνουν νηστικοί. Ναι, εντάξει, αλλά όχι ρε παιδί μου. Είναι ότι αν όντως κανείς έχει το χρόνο να μαγειρέψει, μπορεί πάρα πολύ εύκολα να είναι ευχαρίστηση παρά υποχρέωση. Γι' αυτό που ρωτάς. Ναι. Κοίτα, για μένα προσωπικά είναι φορές που πραγματικά είναι μόνο ευχαρίστηση, γιατί θα ασχοληθώ με κάτι το οποίο είναι πρακτικό, ναι. Στο οποίο δεν θα πρέπει να αφιερώσω, ας πούμε, πολύ σκέψη ή πάρα πολύ αφοσίωση. Ιδίως άμα είναι ένα φαγητό που έχω φτιάξει, ας πούμε, ξανά ή άμα είναι, ξέρεις, κάτι γρήγορο, π.χ. μακαρόνια φούρνου, δεν ξέρω, να που έκανα, ας πούμε, τις προάλλες, που δεν είναι. Ναι. Και πολύ θα τα βάλεις στο φούρνο, θα ρίξεις μέσα ό,τι θέλεις, ρε παιδί μου. Εκεί είναι όντως λίγο, είναι όντως ευχαρίστηση, γιατί φεύγει ο νους, ας πούμε, από, δεν ξέρω, άλλες υποχρεώσεις ή έγνοιες ή κούραση. Υποχρεώσεις ή προβλήματα, ή δεν ξέρω τι. Και επίσης εγώ προσωπικά, αυτό είναι κάτι που το έχω συνειδητοποιήσει, πραγματικά όταν είμαι μόνη μου, δεν μου κάνει καθόλου αίσθηση να μαγειρέψω. Δηλαδή θα μαγειρέψω όταν ξέρω ότι θα είναι ένα φαγητό που θα μοιραστώ με άλλους.
Εντάξει, κυρίως ρε παιδί μου με σένα θα είναι. Προφανώς. Τώρα επειδή είμαστε και οι δυο μας μες στο σπίτι. Ναι. Αλλά και σε άλλες φάσεις. Ας πούμε ότι θα είναι ένα φαγητό που θα μοιραστώ με συγκατοίκους. Δεν ξέρω πώς μου είχε μείνει έτσι αυτή η ιδέα του ότι να μπω στη διαδικασία του μαγειρέματος για να φτιάξω κάτι που θα το φάω με άλλους. Όχι που απλά θα είναι, ας πούμε, ένα φαγητό που θα κάνω, θα μείνει το μισό, γιατί εγώ θα φάω απλώς μια ποσότητα, ξέρεις, για ένα άτομο. Δηλαδή, δεν ξέρω, εκεί μου φύγει κάτι το άχαρο αυτό. Τέλος πάντων. Μάλιστα. Αλλά είναι όμως ευχαρίστηση εκεί πέρα. Ναι, εκεί είναι. Βασικά είναι ένας συνδυασμός. Είναι το ότι, ωραία, πρέπει να κάνουμε ένα φαγητό, πρέπει να μαγειρέψω. Πρέπει να φάμε. Πρέπει να φάμε, ναι, βασικές ανάγκες. Ναι, ακριβώς. Ιεράρχηση αναγκών. Αλλά μαζί, ναι, το ευχαριστιέμαι και λίγο, γιατί σκέφτομαι ότι δεν το κάνω μόνο για μένα, ρε παιδί μου, ότι το κάνω για να προσφέρω, ας πούμε, και σε κάποιον άλλον. Κατάλαβα τι λες. Ναι. Εμένα, να σου πω την αλήθεια, αυτό δεν μου έχει περάσει ποτέ από το μυαλό. Δηλαδή, προφανώς θα σκεφτώ περισσότερο και θα προσέξω περισσότερο όταν μαγειρεύω για άλλους. Εγώ το έχω συνειδητά προσέξει, ας πούμε. Όχι, αλλά εμένα εντάξει. Νομίζω ότι αν μαγειρέψω για εμένα, πολλές φορές θα είναι πιο εύκολα μάλλον υποχρέωση παρά ευχαρίστηση. Ναι, ιδέες. Οπότε λίγο για πολύ. Εμένα. Ναι, λίγο πολύ έρχεσαι στα λόγια μου. Συμφωνείς λίγο με αυτό που έχω εγώ στο νου μου. Ναι. Γιατί αν και πάλι δεν θα προτιμούσα να φάω απ' έξω, να σου πω την αλήθεια. Θα προτιμούσα να μαγειρέψω. Δηλαδή, πολύ δύσκολα πια θα προτιμήσω να πάρω κάτι απ' έξω από το να μαγειρέψω, ακόμα και για εμένα μόνο. Ναι. Και νομίζω ότι και οι δυο μας είναι πολύ σχερός τώρα που το να παραγγείλουμε και το να φάμε απ' έξω το έχουμε πραγματικά σε δεύτερη μοίρα, ρε παιδί μου. Ναι, τελείως. Ναι. Τριτοδεύτερη μοίρα. Το μηδένισε. Αλλά όχι, σκέψου το. Καλά, ζούμε και εδώ που ζούμε στο χωριό αυτό που. Την delivery. Ναι, εντάξει, καλά. Εδώ το delivery είναι μια περιπέτεια. Ναι, ακριβώς. Γενικότερα. Ναι, εντάξει. Επομένως δεν χρειάζεται. Δεν το έχουμε σκεφτεί. Κάμια φορά που τρώμε το κιμπάπ, γιατί εδώ δεν έχει γύρο. Αφήστε. Ναι. Αφήστε. Πρέπει να κάνουμε ένα ξεχωριστό podcast. Γύρος και Έλληνες στο εξωτερικό. Ναι, ούτε ζευγάρι ούτε τίποτα. Εκεί θα είναι κάτι που όλους μας ενώνει, ρε φίλε. Ναι, αυτό. Ακριβώς. Βασικά θα είναι ζευγάρια 3 τελίτσες, αλλά όχι γύρος και άτομα στο εξωτερικό. Ακριβώς. Και θα το πετάμε. Αλλά και θα βγάλουμε όλο τον καημό από μέσα. Αλλά ναι. Εκεί πέρα θα προτιμούσα να έπαιρνα απ' έξω παρά να μαγείρευα. Ναι, ξεκάθαρα. Που δεν έπρεπε να το πεις αυτά. Εντάξει, έλα. Σήμερα φάγαμε ωραία πάντως. Και μαγειρέψαμε με ευχαρίστηση. Μαγείρεψα μάλλον σήμερα, έτυχε μαγείρεψα εγώ με ευχαρίστηση, έτσι. Ναι, σήμερα φάγαμε κομπλέ. Φάγαμε κομπλέ βέβαια γιατί έχουμε όρεξη για μαγείρεμα, όποτε ή εγώ ή εσύ, σε διαφορετικές χρονικές περιόδους. Δηλαδή ποτέ δεν μας τυχαίνει και των δύο μαζί ταυτόχρονα. Και άρα παρόλο δηλαδή που θα ευχαριστηθούμε να μαγειρέψουμε και οι δύο μαζί, δηλαδή να φτιάξουμε ένα πιάτο, τις περισσότερες φορές μόνο ένας από τους δύο έχει πραγματικά όρεξη. Όρεξη να μαγειρέψει. Ναι. Ναι, ισχύει. Ναι, ισχύει. Καταλαβαίνεις το λόγο. Δηλαδή ο άλλος θα το κάνει περισσότερο για να βοηθήσει, για να μοιραστεί την εμπειρία. Δεν το κάνουμε πια, να σου πω την αλήθεια. Δηλαδή δεν είμαστε σε φάση εγώ θα κάνω το ένα, εσύ να κάνεις το άλλο. Είναι ότι ένα άτομο απλώς το παίρνει πάνω του. Ναι, αναλαμβάνει ας πούμε και θα κάνει μόνος του το μεσημεριανό. Περισσότερο, ναι. Ή το βραδινό. Παλιότερα μπορεί ως φοιτητές να το κάνουμε λίγο περισσότερο, ρε παιδί μου. Του τύπου λίγο, ξέρεις, και οι δυο από κοινού να ψιλοετοιμάζαμε και να συμμετείχαμε, ας πούμε, στο μαγείρεμα. Ναι, μπορεί. Ήταν τότε πιο ρομαντικά τα πράγματα. Μάλιστα. Πιο έτσι. Μεταξύ, στην αρχή ξεκίνησες και έλεγες ότι είναι κάτι που φέρνει το ζευγάρι κοντά και αυτά. Ναι, είναι. Και τώρα είμαστε σε φάση, τότε ήταν πιο ρομαντικά τα πράγματα. Τώρα... ναι, γιατί τότε είχαμε όρεξη, όπως λες και τώρα σε μαγειρεύουμε. Τώρα απλώς έλα, άντε μαγείρεψα να φάμε τελείως. 9 χρόνια μετά αυτό που χάνεται τελικά δεν είναι τίποτα άλλο από η όρεξη του να μαγειρεύσει μαζί το ζευγάρι. Μάλιστα, εντάξει, απόφευγμα εδώ πέρα. Μα βγαίνει από την εμπειρία. Εντάξει, ισχύει. Πώς να το κάνεις, όντως. Σε στεναχώρησε αυτή η συνειδητοποίηση. Σκέφτομαι το γύρο, αλήθεια. Δεν έπρεπε να έχει μείνει ο νους μου. Άμα θες να ξεχαστείς από το γύρο, μπορείς να πεις τη θετική είδηση της ημέρας. Ακριβώς, ναι, εντάξει. Μπορώ να περάσω σε αυτό για να φύγει λίγο ο νους μου από το γύρο. Ωραία, λοιπόν, η θετική είδηση που διαλέξαμε για αυτό το επεισόδιο έρχεται από την Ιαπωνία,
Στην Ιαπωνία ζει ένα είδος ελαφιού, το λεγόμενο ελάφι Νάρα. Και στην περιοχή όπου ζουν αυτά τα ελάφια, οι ντόπιοι αγανάκτησαν από το γεγονός ότι πολλά από αυτά τα ζώα δυστυχώς τρώγανε πλαστικές συσκευασίες από τα snacks που τους δίνανε οι επισκέπτες στο πάρκο που ζουν τα ζώα αυτά, γιατί δυστυχώς τα ζωάκια μπερδευόντουσαν από τη μυρωδιά και τρώγανε το πλαστικό. Οι ντόπιοι λοιπόν αγανάκτησαν από τους θανάτους των ελαφιών λόγω αυτής της κατάστασης και σκεφτήκανε να φτιάξουν ειδικές σακούλες, ειδικές χάρτινες σακούλες, τις οποίες ακόμα και αν τα ζώα τις φάνε, μπορούν να τις μεταβολήσουν. Δηλαδή δεν θα τα οδηγήσουν σε θάνατο, ούτε θα έχουν τις τραγικές συνέπειες που είχε το να φάνε πλαστικό κατά λάθος. Οπότε διαβάσαμε αυτή την είδηση. Αυτό είναι το θετικό πράσινο νέο που διαβάσαμε αυτή την εβδομάδα. Και... δίνει τροφή για σκέψη. Ακριβώς. Δίνει τροφή για σκέψη. Σχετίζεται και κάπως με το θέμα που της μαγειρικής και του μεταβολισμού. Ακριβώς, ναι. Και μας δείχνει ότι καλό είναι να προσέχουμε όποτε ερχόμαστε, εννοείται, σε επαφή με την άγρια φύση. Ναι, φυσικά, και να μην πετάμε απορρίμματα στους φυσικούς χώρους που επισκεφτόμαστε, έτσι δεν είναι? Να είμαστε δηλαδή πιο προσεκτικοί με το τι αφήνουμε πίσω μας. Ακριβώς. Αυτά λοιπόν περί μαγειρικής, μαγειρέματος, υποχρέωσης, ευχαρίστησης κτλ. Και γύρου που πολύ μας έχει λείψει. Πείτε μας κι εσείς πώς μαγειρεύετε, αν είστε μόνοι, αν είστε μαζί με τον σύντροφό σας, ας πούμε, ποιες είναι οι συνήθειές σας, αν για σας η μαγειρική είναι ευχαρίστηση ή είναι απλώς κάτι που πρέπει να γίνει μέσα στη μέρα για να φάτε, απλώς για να ικανοποιήσετε αυτή τη βασική ανάγκη. Εννοείται ότι περιμένουμε τα σχόλιά σας, τα μηνύματά σας, στο Facebook, στο YouTube. Στο mail, εάν θέλετε, οποιοδήποτε τολμηρός θέλει να μας στείλει στο miumiupodcast@gmail.com και να μας αφήσει σχόλια στο YouTube, να μας ακούσει στο Spotify και να μπει και στο Facebook στη σελίδα μας, να μας βρει Miu Podcast και να δει και τα προηγούμενα επεισόδια. Ευχαριστούμε αυτούς τους 5 που μας ακούνε, όπως είπαμε και στην αρχή, και αυτούς που μας αφήνουν σχόλια, γιατί τα συζητάμε όλα τα σχόλια και χαιρόμαστε για κάθε νέο σχόλιο που λαμβάνουμε. Αυτό ήταν το σημερινό επεισόδιο. Ελπίζουμε να σας ανοίξαμε την όρεξη. Και αν δεν σας ανοίξαμε την όρεξη, τουλάχιστον να σας ανοίξαμε την όρεξη να θέλετε να μαγειρέψετε με τον σύντροφό σας. Σε κάθε περίπτωση, εμείς μόλις φάγαμε και ήπιαμε έναν καφέ και φάγαμε τιραμισού. Άρα προς το παρόν θα κάτσουμε λίγο και θα επεξεργαστούμε το podcast. Ακριβώς, αυτό το πεντανόστιμο podcast. Σας ευχαριστούμε πολύ. Καλή συνέχεια. Γεια σας.